Και τώρα, κυρίες και κύριοι, ο Διεθνής Λαμπαδιδρόμος Αλέξης Κάπης και Michael Tim, Executive Director, Law Enforcement, Torch Run for Special Olympics, θα είναι μπροστά στο Ζάπιο, θα ανάψουν τα φαναράκια που κρατούν και μόλις τα ανάψουν, αρχίζει η λαμπαδιδρομία. The torch is handed over to the 10th Special Olympics World Winter Games, Pyeongchang 2013. Η διαδρομή της Δάδας αρχίζει από το Ζάπιο Μέγαρο, θα περάσει στη Λεωφόρο Βασιλίσσης Όλγας με πρώτη στάση στους στήλους του Ολυμπίου Διός, Λεωφόρο Βασιλίσσης Αμαλίας, δεύτερη στάση στο Μνημείο του Αγνώστου Στρατιώτου, η Ρόδο Αττικού, το Προεδρικό Μέγαρο είναι η τρίτη στάση, Καλιμάρμαρο Παναθηναϊκό Στάδιο η τέταρτη, Δρομέας Χίλτον στη Βασιλής Σοφίας, για να καταλήξει στην πρεσβεία της Νότιας Κορέας. The route of the Torch Run. Start of Torch Run at Zapion Megaron here, Vasilissis Olgas Avenue. Temple of Olympius Zeus, Vasilissis Amalias. Second stop, Monument of the Unknown Soldier. The third stop is the Presidential Mansion. Fourth stop, Panathinaikon Marble Stadium. Dromeas Athens Hilton is the fifth stop, and the end is at the Embassy of the South Korea. The torch will then go to Istanbul and from there to Seoul, Korea. Γιάννη, να ευχηθούμε καλή επιτυχία τώρα. Καλή επιτυχία σε όλους τους αθλητές Special Olympics και καλό ταξίδι. Πάμε πιο πίσω εμείς. Πάμε πιο πίσω εμείς. Άρη, ελάτε πιο πίσω. Ελάτε πιο πίσω. Πάμε και λίγο το κάτω. Τα κότες βγάζει μαύριο, παιδιά. Πάμε πιο πίσω. Ελάτε. Ελάτε. Ελάτε πιο πίσω. Έλα ρε Μάριε. Μάριε. Πάμε πίσω. Λίγο. Πάμε λέει παιδί μου. Έλατε από εδώ πέρα. Από εδώ, ανοίξτε. Εδώ, για το από εδώ. Όλοι λαμπαδοδρόμοι πια, ελάτε δεξιά αριστερά οι υπόλοιποι. Πάμε την ευκαιρία. Σας παρακαλώ πίσω από τους λαμπαδοδρόμους. Ελάτε, Νίκο. Ανοίξτε λίγο. Συνάδελφοι, ελάτε πιο πίσω, ελάτε. Έλα μας το χαλάτε. Ελάτε παιδιά, διαβατήριο άπειρο το χαλάτε. Διαβατήριο άπειρο μέσα. Η μέση, ναι, γιατί δεν βλέπω πρόσωπο. Δεν βλέπω το πρόσωπό του στη μέση. Ανοίξτε λίγο για να μπορέσουν οκτάδες. Οκτάδες. Κατερίνα. Σηκώστε πολύ, θα πατρέψει τα οκτάδα. Τα παιδιά δεν θα πατρέψουν. Ψηλά, το ένα χέρι. Φύγε. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά! Βλέπουμε σιγά-σιγά, ευθεία! Πάμε! Σιγά-σιγά,